going in the boat overnight, drive it to Athens. I mean, drive around on the boat. Φορτηγό είχε κρεβάτια και που ήμουν μέσα εκεί, τη νύχτα. Έτσι. Με ασφάλεια, 2 κρεβάτια. Άμα ήθελα να φέρω και την παγιό, την πήρα πολλές φορές. They say get double Και beds. εκεί in που there. είμαστε και οι δυο μαζί μέσα. You know the extended cab, they have beds inside, Mike. We had those, like double beds. It took one to Europe a few times, you know. Και στο πλοίο, στο φορτηγό μας κοιμώσουμε. Όχι, μας είχαν ειδική κάμερα. Το βράδυ που θα είμαστε στην Αθήνα ή όπου ήθελα να βρεθούμε, Μπορούσαν να το παρτσέρεις και... το παρκάραμε, το κλειδώναμε, είχε κουρτίνες, κλείναμε, κουρτίνες και κοιμόμαστε μέσα. The tavern. Τι